καλώς μαζί, καλώς μας ήλθα του λύσας τα μουτσουρού. Σε τούτο το κανάλι δέστε πάλι, για της Πάτρας μας το χάλι, δέστε πάλι το κανάλι, πως να τη φτιάξουμε και πάλι τα μουτσουρού. Εγώ Καραγκιόζησα στα μουτσουρού. Της Πάτρας το τσιμάνι, το αλάνι, το τσιμάνι, το αλάνι, ωραία πως την πατάω σαν χαϊβάνι τα μουτσουρού. Πως την πατάω αμυρός τα μουτσουρού. Εγώ κολλητός σας, ο καλός σας αδερφός σας, κολλητός σας αδερφός σας, σύντροφός σας, απ' τον ελίτ πολιτισμό σας τα μουτσουρού. Του κόσμου τα παθήματα τα μουτσουρού, που κόβουν τη λαλιά σας, τη μιλιά σας, τη λαλιά σας, άιντε γεια σας, ανοίξτε το λοιπόν τα αυτιά σας τα μουτσουρού. Αχ, Κυριακή σήμερα, όλος ο κόσμος κάπου πάει. Εγώ κόλλησα στον καναπέ και έχω μάθει όλο το πρόγραμμα του τηλετάιμα απ' έξω. Γιατί να μην έχω κι εγώ έτσι μερικά χρήματα, να πάω κι εγώ κάπου, έτσι σαν άνθρωπος, να πάρω την οικογένειά μου και να πάω να φάω, να χορέψω. Ωραία, Χατζατζάρη, τι έγινε Καραγκιόζη, τι να γίνει ρε Χατζατζάρη, κλαίω τη μοίρα μου βρε, εσύ τη δικιά σου, ναι, εγώ να δεις τη δικιά μου ρε Χατζατζάρη. Μας έχουνε μουρλάνι, δεν προλαβαίνεις να δώσεις τη ΔΕΗ, ναι Καραγκιόζη μου, έρχεται ο ΟΤΕ, δεν προλαβαίνεις να δώσεις τον ΟΤΕ, μάλιστα έρχονται οι τράπεζες. Μας μουρλάρανε ρε Χατζάρη. Αυτό λέω κι εγώ Καραγκιόζη. Έτσι, Κυριακή σήμερα βρε. Γιατί να μην έχουμε μερικά χρήματα, να πάμε να διασκεδάσουμε. Και πας περιπτώσει Καραγκιόζη μου, δεν έχουμε που δεν έχουμε βρε. Ναι, δεν πάμε πουθενά. Δεν χορεύουμε Καραγκιόζη μου ένα χορό, έτσι να πούμε κι εμείς ότι διασκεδάσαμε. Γιατί όχι ρε Χατζάρη, τι να χορέψουμε Καραγκιόζη, να χορέψουμε μία πόλκα, να χορέψω πόρτα, τι πόρτα βρε, να χορέψουμε ένα φόξαντλέ, τι να χορέψουμε, ένα φόξαντλέ, ωραία, πέσε του μαέστρου, να χορέψουμε ό,τι θέλεις. Σας παρακαλώ, αβάντι μαέστρο, να χορέψω με το φίλο μου τον Καραγκιόζη ένα χορό. Αβάντι. Κέφαλε. Κόλλιε. Πάρνασε. Άλλαργε. Καραγκιόζη, σταμάτα βρε,
Τώρα που πήρα κατηφόρα. Σταμάτα βρε, σταμάτησε ο χορός. Που ρε χόρευε εκεί πέρα, σταμάτα βρε. Γιατί σταματήσατε σας παρακαλώ. Γιατί σταματήσατε ρε. Δεν σας πληρώσαμε. Πέστε μου σας παρακαλώ γιατί Τόμπολα. Χαζατζάρι. Τι είναι καριόζι μου. Τιμή Σένεκεν. Ορίστε. Τιμή Σένεκεν λέω. Τι τιμή Σένεκεν. Για το μεγάλο μουσικοσυνθέτη. Ήρθε ο Μικρούτσικος. Ήρθε καριόζι μου ο Θάνος. Ήρθε ο Θάνος. Να τον εδώ. Αχ! Ο Μπαρμπαγιώργος. Ο Μπαρμπαγιώργος. Ο Μπαρμπαγιώργος. Δεν μου λέτε. Γιατί κουντράτε τα κεφάλια σας σαν τραγιά. Άκουσα τραγιά. Μπάρμπα, χορεύουμε τους ευρωπαϊκούς χορούς. Χορεύουμε Τσάρλεστον. Άι που είσαι καρνιουάζ. Θέλω κι εγώ παιδάκι μου έτσι να τσερλιστώ. Καρνιόζη. Θες να γελάσουμε. Θες λέω να γελάσουμε. Ωραία να γελάσουμε καλά. Μην ξεκαρδιστούμε στα κλάματα. Όχι βρε άκου. Θέλεις καριόζη μου να χορέψουμε το βλάχο ένα χορό. Ποιος θανάσεις. Ορίστε. Ποιος θανάσεις λέω. Ποιος θανάσεις. Εγώ. Αναλαμβάνεις. Βεβαίως. Με την πρώτη στροφή. Ναι. Με τη δεύτερη φιγούρα που θα κάνω του βλάχου. Ναι. Θα πέσει κάτω καριόζη μου και θα γελάσουμε. Θα γελάσουμε. Αλλά αναλαμβάνει σου λέω και πάλι. Βεβαίως. Ωραία. Μπάρμπα. Γέννησε η φοράδα. Λοιπόν Μπάρμπα. Θέλεις να χορέψεις με το Χατζατζάρι. Δεν χαλάει χατήρι. Λοιπόν Μπάρμπα. Στον Παραδίνο. Με κεφάλι. Με πόδια. Με χέρια. Ξέρει πως θα τον κάνεις. Ξέρω εγώ παιδάκι μου. Γι' αυτό σου λέω. Λοιπόν. Χατζατζάρι. Τι καριόζι μου. Καλά ξεμπερδέματα. Πάω εγώ. Πού πας βρε. Πάω έχω δουλειά. Έχω απλώς τραχανά στο σύρμα. Βρε κάτσε να γελάσουμε βρε. Κάτσε να γελάσουμε. Θα γελάσουμε μετά μωρ, με τα χάλια σου. Και πού θα με δεις. Άμα δεν είσαι στον Αγιαντρέα που θα τον φτιάξει ο Αβραμόπουλος σε κανένα χρόνο. Ναι, θα έρθω στο Ρίο εγώ, θα εφημερεύει. Θα σε βρω. Αλλά αργά. Μπάει και κόγκερο να μην του έρθει. Λοιπόν Μπαρμπαγιώργο. Όταν θα σου πω πιάσε με. Θα με πιάσεις από τη μέση. Ξέρω εγώ παιδάκι μου. Λοιπόν, αβάντι μαέστρο να χορέψω τον Μπαρμπαγιώργο. Αβάντι. Μπαρμπαγιώργο πιάσε με. Πιάσε με Μπαρμπαγιώργο. Μπαρμπαγιώργο πιάσε με. Όχι έτσι Μπαρμπαγιώργο. Μπαρμπαγιώργο. Όχι Μανόλο. Όχι Μανόλο. Όχι πάει το ποδάρι μου. Όχι, κερατάς. Με ποιον να τα βάλω. Με τον Διέμαρχο ή με τον Κατσικόπουλο. Όχι Μανώλα μου. Πάει το ποδάρι. Όχι Μανώλα. Το ποδάρι. Τι έγινε. Μπάρμπα.
Αϊ Καραγκιόζη, το ποδάρι, τι έπαθες ρε Βλάχο? Αϊ έπεσε παιδάκι μου μέσα στη λακκούβα. Το Καραγκιόζη, να φωνάξουμε το ΕΚΑΒ. Μωρέ ποιο γάβο μωρέ να φωνάξει μωρέ. Σκέλωσέ με. Δεν κατάλαβε Καραγκιόζη μου. Εγώ λέω να φωνάξουμε καλύτερα τον Μπαράκο. Όχι ο κερατάς. Μωρέ ποιο μπαρ να φωνάξεις μωρέ. Στου μπα πήγε να πουλήσει τα πράτα μου. Ποιο μπαρ. Λοιπόν Καραγκιόζη μου, για περίμενε να πάω να φωνάξω το ΕΚΑΒ το ασθενοφόρο. Περίμενε. Όχι Μανώλα, όχι Καραγκιόζη, πάει το ποδάρι. Όχι το ποδάρι μου Καραγκιόζη. Τι έγινε εδώ πέρα? Ο θείος μου έσπασε το ποδάρι του. Σας παρακαλώ, ο κύριος πονάει. Έχει υποστεί κάταγμα, μπορεί να είναι και διάστρεμα. Μωρέ τι στρέμμα μωρέ λέει ο σκουφάτος μου. Τι στρέμμα. Δεν έχω στρέμματα κέρατα. Πάψε ρε μπάρμπα. Αϊ το ποδάρι μου πονάει. Δεν φιλοτιμιέται κανείς. Δεν φιλοτιμιέται κανείς από το εσύ. Μωρέ δεν με νοιάζει τι κάνεις εσύ κέρατα. Το πόδι μου πονάει. Κύριε Μπαρμπαγιώργο, το νοσοκομείο κριτικάρουμε. Όχι εσάς. Το Υπουργείο αν θέλετε. Αϊ μωρέ ποιος είναι υπουργός? Ο κύριος Αβραμόπουλος. Ποιος? Αυτός ο ημοκοντόρας με τις γραβάτες. Αϊ θα το στουπώσω στο ξύλο με τον ευρώ. Για πάψε ρε Μπάρμπα. Πάψε να δούμε τι έγινε. Για πάμε. Για πάμε. Για πιάστε και οι άλλοι. Να τον πάμε να τον κάνουμε καλά. Έλα, έλα. Έλα ρε Μπάρμπα. Αϊ ευτυχώς που υπάρχει, πως το είπανε. Ή εσύ, εγώ αυτός. Και μου κάνανε το ποδάρι μου καλά. Αϊ πάω τώρα στο μπαμπ να πάρω τα ζώα. Τούτα εδώ που γίνονται δεν είναι όλα αθώα. Εγλίτωσα εχτες αργά το έρμο το ποδάρι. Μου φύγει και ο αστράγαλος χωρίς να πάρω χαμπάρα. Καλύτερα εις το χωριό μου και να μαζεύω δρούβες παρά στην πόλη εδώ πά, ουρε να πέφτω σε λακκούβες. Δήμος και Αβραμόπουλος τα έβαλαν με μένα όταν τα ζώα ήθελα να δώσω τα καημένα. Εστούμπησα το πόδι μου, με πέρασαν για σκύλο, έναν δεν βρήκα τότε εκεί να στούμπαγα στο ξύλο. Τον υπουργό μου ήθελα που είναι μεγάλη γάτα να τον κρεμάσω εκειδά μαζί με τη γραβάτα. Εμείς είμαστε από χωριό και έχουμε και μέσα και αυτοί οι λακκούβες κάβανε να πέφτουμε εκεί μέσα. Φόροι ΔΕΗ τηλέφωνα και διάφορες μανόβρες, όλα αυτά τα φτιάχνουνε, για μας είναι λακκούβες. Άι, γεια σας, αντίου, χαίρετε. Τα είπε μαζεμένα ο Λάχος να μην έχει υποχρέωση. Ευτυχώς που του κάνανε το πόδι καλά και γλιτώσαν από τον Βλάχο. Αβάντι μαέστρο να χορέψω ένα καλαματιανό. Όπα! Γεια σας και χαρά σας! Γεια σας!